αισθητήρα απόστασης. Έχει αισθητήρα απόστασης. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν το βάλω από μακριά δεν φυσάει, αν το βάλω από κοντά θα φυσήξει. Για να το δούμε. Μπράβο! Έχουμε λοιπόν τον αισθητήρα. Ποιος αισθητήρας είσαι, Γεωργία? Είναι αισθητήρας απόστασης. Τι σημαίνει αυτό? Από ότι άμα είναι μακριά δεν θα φυσήξει. Και άμα είναι ο άνθρωπος κοντά θα φυσήξω. Όπως ακριβώς κάνει το μηχάνημα που μας στεγνώνει τα χέρια, Εσείς θα είστε τα χεράκια. Για πλησιάστε ένα κουτάκι μπροστά. Ωραία. Κάνει τίποτα? Για δεύτερο κουτάκι μπροστά. Κάνει τίποτα? Γιατί πήγατε τόσο μπροστά? Πιο πίσω, μην κλέβετε. Εκεί. Άλλο ένα κουτάκι μπροστά. Κάνει τίποτα? Άλλο ένα κουτάκι μπροστά. Μπράβο! Το καταλάβαμε! Το φωτοκύτταρο Τι αισθητήρα έχει? Τι καταλαβαίνει? όταν κολλιόμαστε καταλαβαίνω ότι Για βοηθήστε, παιδιά. Τι καταλαβαίνει? ανοίγει την πόρτα. Μπράβο, καταλαβαίνει ότι είμαστε εκεί και τι κάνει? Ανοίγει. Ανοίγει την πόρτα. Πάμε. Αισθητήρας κίνησης. Πώς λειτουργεί ο αισθητήρας κίνησης? Όταν κουνιόμαστε. Όταν κουνιόμαστε, καταλαβαίνει ότι κάτι κουνιέται και τι κάνει, ας πούμε? Ανάβει. Ανάβει. Και όταν κάτι δεν κουνιέται, Κλείνει. κλείνει. Πολύ ωραία. Για πάνε εκεί να το παίξουμε. Για να δούμε, για να δούμε, για να δούμε. Για κοιτάξτε όλοι τον αισθητήρα κίνησης. Ωραία. Είστε ακίνητοι. Τι κάνει ο αισθητήρας? Δεν ανάβει. Για να δω, για κουνηθείτε. Μπράβο! Τώρα, ακίνητη. Τώρα. Τέλει. Αυτό το μηχάνημα Για να το δούμε. όταν παθαίνει φωτιά Ναι. είναι το λες τα βρυσάκια να ανάψουν και να τρέξει νερό για να σβήσουν τη φωτιά. Και πού είναι τα βρυσάκια? Αυτά εδώ πέρα. Αυτά εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραία. Υπάρχουν και μεγάλα. Μμμ. Και τι αισθητήρας είναι αυτός? Είναι αισθητήρας Ναι. καπνού. Μπράβο. Αισθητήρας καπνού. Είσαι ο αισθητήρας καπνού. Και δίπλα σου τι έχεις? Τα βρυσάκια. Τα βρυσάκια. Όταν καταλαβαίνει λοιπόν ο αισθητήρας καπνού τον καπνό, τι κάνει? Δίνονται τα βρυσάκια να κρέσουν νερό. Μπράβο, δίνει εντολή στα βρυσάκια να τρέξουν νερό. Για να δούμε που θα πιάσει φωτιά. Για να δούμε, θα το μυρίσει. Πάντο, όχι να το πετάξουμε, να το πάμε. Έχει πιάσει φωτιά. Αρχίζει και μυρίζει. Και τι θα κάνεις, τι θα πεις στα βρυσάκια τώρα? Θα ρίξουνε νερό. Για ρίξτε νεράκι εσείς. Ρίξτε, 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 ρίξτε. Μπράβο, και έτσι έσβησε η φωτιά, Δεν